δοκιμάζω. Να πάρω και κάτω. Τάκια, μας πάρεις και τις ρωτήρες όλες. Όλα στο πρόγραμμα είναι. Πάρε μας καλά αν φας. Μακριά λίγο. Και που κοντά, αλλά καλά. Μην παίρνεις σκούτορο. Μα και την ωραία Ελένη πήρε. Πολύ κοντά το Τάκη το παίρνεις. Πολύ κοντά. Καλά, δεν το παίρνεις. Ακόμα τώρα. Σειρά. Ακόμα. Το αυτοκίνητο στη Γερμανία. Το αυτοκίνητο τώρα το πήρα. Με τι να πω. Με το καράβι ήρθα πρόπερση με το καράβι και πολύ κουράζεσαι. Πολύ κούραση. Τώρα το χρόνο μπορεί. Αλλά εδώ υπάρχει μια χαρά, δεν υπάρχει τίποτα. Δίαιτα έκανε. Θα κουραστείς 2 μέρες, αλλά εδώ είναι. Λιγότερο. Και το μεσημέρι. Πάρει και να φτιάχνει να σκάψει και σου πόκωσε να δεν μην το ξέρεις. Ναι. Δεν πρέπει. Άμα κόψει λίγο το φαγητό. Τυχαίνει από καμιά φορά, τρως λίγο παραπάνω. Και ύστερα της Γερμανίας τα φαγητά παχαίνουν πιο πολύ εκεί. Υπολογίματα είναι να μην τρως. Το κλίμα είναι τότε και βαρύγωνα. Τα γέρμα θα τα κάνουν σωστά. Το κλίμα δεν είναι. Εδώ Τα φαγητά τους αυτών παχαίνουν πιο πολύ παχαίνουν. όμως έχουν κλίμα, καλό κλίμα. Είναι Το το κλίμα βαρύ και ηρεσία μας. Α, μπράβο. Και παχαίνεις, τρως τα χοιρινά εκείνα που έχουν. Η Ελλάδα στα αυτά δεν φτάνει. Στο κρέας, στο ψωμί, σε αυτά. Να την έχει συνθήμιο την κυρασιά. Εγώ ντομάτι της Ιγβαρόλης. Και τώρα έχω κατόψινες, τώρα έχουν κάτι έκανε. Το καράβι είναι δύσκολο με να πει λένε ότι θέλω. Εγώ χράτσο. Εγώ πάνω στο το έχεις πρώτες πόντες από το πρόγραμμα. Το ήσαν Οι Ουρδάνες αυτοί που έχουν τα καλά του καράβι. Αν και καλές ήταν δεν σίγουρα. είναι το καρέ που κάνω εγώ. Το κάνω πιστολάκι, κάνω αυτό που πρέπει. Ναι, θέλει δουλειά. Μην νομίζεις, πάλι και δεν καταλήξω. Όχι. Πού είσαι καλέ Μαρία, εδώ έλα. Να σας πάρω μέσα που παίζετε. Τι είναι. Παίρνω και εσύ Δημήτρη. Το πήρες? Τώρα κάνει ακόμα ένα. Το μισό μόνο πήρα. Είδες πως μοιάζονται. Μαρία είναι. Σφετινός μάνα. Σποτεινούδες. Είμαστε κατάρα η μάνα. Μάνα σου παίζουμε εδώ πάνω στο σπίτι μας και έχουμε ένα μεγάλο λομπάκι. Μαρία δεν κάψε ένα θέατρο. Γινόταν χαμός. Να της πεις ότι Μπαμπά, πάλι κάμαρα. Εντάξει, να μην την τραβήξω κάτω. κάναμε χλαμάρες. Γύρισε και μια φορά προς τα εδώ. Πολλά χαιρετίσματα. Είναι εδώ? Εδώ είναι. Έκαναν ωραία. Πού είσαι εσύ ο αρχηγός σου. Άκη, φουτείτε μας να πάρετε. Εκεί θα πάρει. Άκη, φωτιέ. Τι όμως παίρνεις? Κάνετε πως είναι. Για να το δούμε αυτό το ψηλό, το παλικάρι. Έλα λίγο να πήγαμε. Ξέρεις πόσους καφέδες πίνω εγώ. Καθόλου. Καφέδες, μια κανάτα καφέ την ημέρα. Αλλά
Μπα. Τι είναι 1 κιλό ρε Σοφία? Μιλήσαμε, αλλά για λίγο. Θείο, θα πάρω και το θείο του Θανασάκη. Ήθελα να πάρω και τη θεία τη Λέγκο. Συγχωρέθηκε η Βουκαριάρα. Κάθεσε να σου πάρει και σένα. Τάκη, θα πεις για στη μοντέλα. Να δείξει ελληνίδες με λαχρινές. Τι μοντέλα έχω. Μοντέλα από εδώ παιδί. Σοκολάτες. Να δείξεις. Μαμά, τι πας εσύ μπροστά τώρα το κεφάλι σου? Δεν πειράζει. Πολύ σόι έχει. Εδώ έχει κομπανία μεγάλη. Εφη, πρέπει να βελτιωθείς, να πίνεις ευρωπαϊκό καφέ. Έλα, κάθεσαι εδώ στην καρέκλα, κάνεις. Μπάσκετ που έπαιζε. Πώς παίζει μπάσκετ? Ναι, μπράβο. Πάει εκεί σε ένα σύλλογο. Να πάρω αυτό. Για ψυχή να πάρουμε τώρα από αυτά τα οπαλίνα θα πάρω. Καλώς ήρθατε. Καλά να περάσετε. Καλές δεμεδές. Εσείς ό,τι επιθυμείτε. Καλές το θείο δεν είναι. Μη με πιάνει και εμένα, δεν θέλω. Φώτιος δεν είμαστε και εσύ τα παιδιά. Πάρε και σου Η μάμα που είναι στο μικρά. Αλλά είχαμε μάμα, ξέρανε κάτι πράσινα, κάτι ουδέ. Θα μείνει για τα εγγόνια και για τα δισέγγωνα. Αυτό σουτ. Τα νιάτα σας έπιανε. Έβαζε με το φώτι. Σκηνή στο πουλάρι και τον ανέβαζαμε στον μπαλκόν. Άσε αυτό πάλι. Ασανσέρια. Και ήρθε ο πατέρας μου από εκεί, εμείς ακριβώς τον είχαμε στα παραθύρια. Έλα πήγε πιο εδώ να κάτσουμε. Ακριβώς όσο ένα βήμα ήταν. Τον πατέρα μου τον αφρόου κατά κόμμα λεγότσου. Αν έσουμε σε πετάμε. Αυτό λέγει. Κάτσε να σε πάρω. Καλύτερα εκεί. Μπορείς να πάρεις? Μπορείς? Να μην το κουνάς. Να, καθίσω εγώ εκεί, να, εκεί θα καθίσω. Έλα καλέ Σοφία. Καθίσω εγώ. Εδώ στο θείο μου καθίσω λίγο. Α, εκεί που είσαι εσύ θα καθίσω. Αλλά δεν νοιάζει. Γιατί έχετε ίδια φορέματα. Δεν μας πάρει και έξω που... Άκρη! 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 Σουτ! Τώρα σουτ! Σουτ! Ντάιν! Φώτιος φύγε από τη μέση. Σουτ! Ρε σιγέρα σου, πότε. Ποιο πιάζω, σένα μέρα. Το χαλάκι. Γέρα σου το μέρα σένα. Ναι. Μόνο πια μια ητουτάκι. Μην πας τόσο μπροστά, βρε. Τουτάκι όταν ήταν μικρό στην τράβη, τα σκουλαρίκια που ήταν μεγάλη. Εντάξει με το τραβάει, πάει. Έτρεχε. Τάκης μου όταν αυτού διευκρινίταν από εδώ, ήταν και αδιανέτος. Να, ίδιος. Ποιος με... Τώρα τελείωσε το παιδικό. Είναι 6,5 χρονών. Τώρα θα συνεχίσω. Λίγο μικρός, λίγο αδύνατος. Γιατί, κοίταξε, αυτοί παίρνουν, υπολογίζουν μέχρι το λίγο. Θα προσέχετε όμως. Όταν θα πάει μικρός ζωή και μάνα του. Δεν πειράζει, θα σε ξαναπάρουμε. Όπως είσαι, από φυσικούς σου σε θέλω. Τσιγάρο καθαρνής. Έτσι, με το γιώκα σου κοντά, θεία. Να πάω εγώ, ένα αναπτεράκι και 2 Ρόθμαν. Άμα θες, Πήρα τα 7, τη 10 του μηνός. και ένα αναπτήρα, θες αναπτήρα. Πήγα σκουλό, άρα πήγα σκουλό κι εγώ.
Ένα τυράκι. Τσιγάρα είναι Ρόθμανς. Και εγώ δεν είχα κάνει τότε όσα παιδιά ήταν μέσα δύο παιδιά πήγαιναν την πρώτη 700 μου πήγαιναν μικρά. Τώρα υπάρχουν κάνει. Πας περιπτώσει, εγώ πήγα μικρή. Έχεις κομμαστεί. Γιατί έχει άσχη. Εντάξει, εγώ είμαι πιο μικρή. Τσιγάρα, αυτά, κρυώματα. Σε μήνες ένα. Αύγουστο, Σεπτέμβριο. Σιγά, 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 έχει 10 φυρές ζούμε, έχει μεγάλους. Μαμά, διάβασμα εκεί μέσα. Τι θέλει, έλα. Α, εντάξει, δεν με θέλει τίποτα. Α, τον πήραμε εδώ πέρα. Ακριβώς χρόνο ή τον Ιανουάριο ή τον Φεβρουάριο. Όταν πέσουν οι φοβούς να λέει, μάλλον με τον ετοιμόγιο. Ακριβώς Είναι τα Ιγγλέζικα. Φέρνα πιο ένα. Όλα τα έγραφα στο συντόκι. Δεν θέλω να υποδίσω το τσουαρίδα μου. Του Πάσχα, άμα παγιέρνεις όλα τα εγγόνια και όλα τα πληρώνεις. Όλα μέχρι πριν πεθάνει, ας πούμε. Πολύ βρωμική. Και μου πίσω τα παιδιά τα δεύτερα. Και εδώ άμα τα ανάψει αυρομείς τα Εμείς σε θυμάται όχι ακριβώς. Εγώ τα τσιγάρα νόμιζα ήταν Ρόθμανς, αλλά είναι τα αρνήσια, τα Ιγγλέζικα, δεν είναι ελληνικά. Φεβρουάριο. Έχει και το Ρόθμανς, δεν έχει.